Κάποτε έφτασαν στην πόλη Τύρο δύο μοναχοί. Επιτελούνταν αμφιβόλους κάποια διακονία. Τον έναν από αυτούς, κάποια φορά που μετέβαινε σε ένα τόπο, τον ακολούθησε μία πόρνη, ονόματι Πορφυρία, κράζοντας: «Πάτερ Τίμιε, σώσε με», όπως κάποτε την πόρνη ο Ιησούς Χριστός. Εκείνος δε, χωρίς να υπολογίσει τίποτα από τα ανθρώπινα, την έπιασε από το χέρι και κάτω από τα μάτια πολλών που τον έβλεπαν, εξήλθε διαμέσου της πόλεως. Επομένως, μετά την ενέργειά του αυτή, διαδόθηκε παντού η φήμη ότι ο μοναχός εκείνος, την Πορφυρία, θα την έπαιρνε για γυναίκα του. Λοιπόν, διερχομένη η πόρνη εκείνη μαζί με τον μοναχό, πόλεις και χωριά, βρήκε στο δρόμο της ένα βρέφος να κοίταται κατά γης. Αμέσως έσκυψε και το πήρε φιλανθρώπος στην αγκαλιά της, με σκοπό να τον αναθρέψει. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, έφτασαν τήροι στον τόπο που αυτοί διέμεναν, και μόλις ήταν το παιδί στην αγκαλιά της πόρνης, σαν να περιγελούσαν και να κατηρωνεύονταν το γενναίο εκείνον άντρα. Περιγελούσαν και ειρωνεύονταν το γενναίο μοναχό και έλεγαν προς αυτήν: «Όντως, δεν έκαμες λάθος στο σκοπό σου. Είναι πράγματι ωραίο το τεκνό σου που γέννησες από το μοναχό». Επανελθόντας δε αυτοί στην Τύρο, διέσπηραν παντού ότι η πόρνη εκείνη γέννησε παιδί από το μοναχό, το οποίο διασώζει σαφώς τα χαρακτηριστικά του. Και βέβαια, όλοι σχεδόν οι άνθρωποι που τα άκουσαν αυτά τους πίστεψαν. Ο μοναχός δε εκείνος κούρεψε την Πορφυρία, την περιέβαλε με το μοναχικό σχήμα, τη μετονόμασε Πελαγία και την έβαλε σε γυναικείο μοναστήρι να ησυχάζει. Μόλις όμως προγνώρισε δια θείου σημείου το τέλος του επίγειου βίου του, την παρέλαβε από το μοναστήρι και επανήλθαν στην Τύρο. Μαζί της ακολούθησε και το παιδί, το οποίο ήταν τότε σχεδόν 7 ετών. Η άφηξή τους διαδόθηκε στους πάντες, ότι δηλαδή η Πορφυρία με τον μοναχό άνδρα της επανήλθε στην Τύρο. Έπειτα, επειδή άρρωσε βαριά ο μοναχός και έβλεπε πλέον προς το θάνατο, προσήλθαν για επίσκεψη πλήστοι κάτοικοι της πόλεως. Τότε ζήτησε και του έφεραν μπροστά στα βλέμματα όλων ένα θυμιατήριο γεμάτο με αναμένα κάρβουνα. Πήρε λοιπόν το θυμιατήριο αυτό, έχισε τα αναμένα κάρβουνα πάνω στο στήθος του και εις επίκον όλων είπε: «Ευλογητός ο Κύριος, ο οποίος παλιά τήρησε τη βάτο άφλεκτη. Αυτός ας είναι για μένα μάρτυρας πιστός, ότι όπως ακριβώς δεν άγγιξε και τα ημάτια μου η καυστική δύναμη του πυρός, έτσι ούτε εγώ άγγιξα ποτέ μου γυναίκα καθ' όλα τα χρόνια της ζωής μου». Ακούοντας τούτο οι παρόντες εξεπλάγησαν όλοι τους και δοξολόγησαν το Θεό, ο οποίος γνωρίζει έτσι ολοφάνερα να δοξάζει τους κρυφούς θεράποντές του. Αυτά αφού έπραξε και είπε ο μοναχός εκείνος, παρέδωσε την ψυχή του στα χέρια του Θεού. Για το λόγο αυτό τέκνο πνευματικά, είπε ο μακαριστός Ιωάννης ο Ελεήμων: «Σας συμβουλεύω όλους να μην είστε εύκολοι προς κατάκριση». Και τούτο, διότι την αμαρτία εκείνου που στα φανερά πόρνευσε ή πλημέλησε σε κάτι άλλο, συμβαίνει να την γνωρίζουμε. Τη μετάνοια όμως που συντελέστηκε στα κρυφά, στην ψυχή του αμαρτήσαντος, δεν την ξέρουμε. Πρέπει βέβαια να φοβόμαστε και τη δεσποτική φωνή που λέγει: «Με το κριτήριο που κρίνετε θα κριθείτε». Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων, ο μοναχός, η πόρνη και το παιδάκι. Απόσπασμα από το βιβλίο «Βίος και πολιτεία Ιωάννου του Ελεήμονος».